Φαίνεται ότι ανοίγει, κύριε Πρόεδρε, η συζήτηση για το ενδεχόμενο υποχρεωτικότητας εμβολιασμού στους εκπαιδευτικούς από το Σεπτέμβριο. Νομίζω ότι είναι λάθος κίνηση να υπάρχει υποχρεωτική χρήση του εμβολίου από τους εκπαιδευτικούς. Ήδη οι εκπαιδευτικοί σε μεγάλο ποσοστό, πιστεύω πάνω από 70%, εθελοντικά είχαν εμβολιαστεί από τα διάθετα εμβόλια, έτσι ώστε και στη διαδικασία των πανελλαδικών να έχουμε εμβολιασμένο το σύνολο των καθηγητών που ασχολήθηκαν με τις πανελλαδικές εξετάσεις. Ένα ποσοστό που δεν έχει εμβολιαστεί δεν πρέπει να υποχρεωθεί να εμβολιαστεί. Πρώτον, γιατί υπάρχουν αυτοάνωσα νοσήματα τα οποία είναι ρυψοκίνδυνο να προβούν σε εμβολιασμό οι συνάδελφοι. Νοσήματα όπως κλείδι κατά πλάκας ή καρκινοπαθείς, που οι γιατροί τους συστήνουν να μην κάνουν το εμβόλιο, γιατί μπορεί όταν θα νοσήσουν τη στιγμή που θα κάνουν το εμβόλιο να έχουν πολλές επιπλοκές. Δεν πρέπει να γίνει υποχρεωτική η χορήγηση του εμβολίου. Ο κλάδος είναι θωρακισμένος γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό έχει εμβολιαστεί και αυτοί που δεν θα εμβολιαστούν θα τηρούν κατά γράμμα τις οδηγίες του ΕΟΔΗ και των ειδικών. Δηλαδή θα φοράνε τη μάσκα, θα έχουν τις επιφάνειες καθαρές, θα αερίζονται οι χώροι, άρα δεν υπάρχει λόγος για υποχρεωτικότητα. Να μου επιτρέψετε να ρωτήσω, ναι. Κάνατε το εμβόλιο? Από τους πρώτους, από τα διάθετα, κυνηγήσαμε να κάνουμε τα διάθετα εμβόλια για να μπορώ όταν θα επιτηρήσω τις πανελλαδικές να είμαι πλήρως θωρακισμένος για τα παιδιά, το τονίζω κυρίως, και μετά για τους δικούς μας γονείς, φίλους και την υπόλοιπη κοινωνία. Άρα οι εκπαιδευτικοί δεν αντιτίθονται? Όχι, ίσα-ίσα εδώ και χρόνια και όλοι οι συνάδελφοι, ακόμα και χωρίς προβλήματα υγείας, κάνουν και το αντιγρυπικό. Γιατί μία ίωση μέσα στην σχολική χρονιά είναι περίπου 10 μέρες εκτός ο συνάδελφος. Ένας συνάδελφος να νοσήσει με απλό ιό της γρίπης θα μεταδώσει τον ιό σε πολλά παιδιά. Έχουμε την αντίληψη και εμείς αλλά και οι υγειονομικοί, σας λέω για εδώ και χρόνια, και με το εμβόλιο της γρίπης και εμβολιαζόμαστε και με αυτό το εμβόλιο. Οπότε υπάρχει κουλτούρα του εμβολιασμού και στην εκπαιδευτική κοινότητα και στους υγειονομικούς.